Γεια σας, ναι. Είναι το πρώτο μου έτσι λίγο μεγάλο βίντεο που ανεβάζω. Οπότε θέλω μια μεγάλη υποστήριξη. Λοιπόν, σήμερα θα δοκιμάσουμε κάποια φαγητά που πήρα μόλις τώρα. Φαγητά, snack. Και θα τα βαθμολογήσουμε από το 1 μέχρι το 10. Λοιπόν, ναι, η κάμερα είναι λίγο χάλια. Γιατί από tablet σας τραβάω και το tablet είναι Alcatel Android. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε. Μακραίνω τα πατατάκια. Είναι μία πιπεριά. Εντάξει, δεν αντέχω πολύ. Λοιπόν, τώρα να δοκιμάσουμε ένα. Ξέρετε κάτι. Εντάξει, και ή αρκετά. Φανταστείτε είναι μία πιπεριά, οι τρεις δηλαδή πώς θα είναι. Αφού έβαλα 2 πατατάκια, το επόμενο μας προϊόν είναι αυτό εδώ. Είναι πίτσα ζελεδάκι. Να το δοκιμάσω. Εδώ να ανοίξω. Τώρα δηλαδή δεν ανοίγει. Κάτσε, είναι δύσκολο. Περιμένετε. Τα κατάφερα τι ψηλό άνοιξα. Περιμένετε. Λίγο ακόμα. Ελάχιστα. Να σου ότι την περιμένετε σε παύση. Λίγο. Αφού επιτέλους το άνοιξα. Αυτό εδώ. Ζελεδάκι είναι, ναι. Μισό λεπτό, δοκιμάζουμε. Ωραία. Τεντώνεται αρκετά πολύ και κολλάει. Μισό λεπτό γιατί δεν καταλαβαίνω γεύση μετά από την κάψα. Έτσι και έτσι θα του βάζω ένα 5 στα 10. 5. Μετά, δεν ξέρω από τα δύο να ξεκινήσω, ένα άλλα δύο. Θα ξεκινήσω με αυτό εδώ. Όχι. Ναι. Αυτό. Είναι αυτό εδώ. Που γυρνάς εδώ πέρα το τροχό και σου λέει έναν αριθμό εδώ πέρα και ανάλογα με αυτό θα πάρεις μια καραμελίτσα. Περιμένετε. Λοιπόν, έτοιμο. Γιατί δεν γυρνάει. Δεν διάξω το περιμένετε λίγο. Πού είναι το open. Και τι έρχεται καραμελίτσα εδώ. Γιατί. Να το πάω. Να το, ήρθε. Είναι πράσινο, περιμένετε. Να το, εδώ πέρα. Είναι πράσινη. Η πράσινη είναι λεμόνι. Εντάξει. Καλή. Δεν το δίνω. Ετοίμασα πριν τη ροζ. Κοίτα, θα έβαζα ένα 7 στα 10. Σε αυτά εδώ πώς έβαλα, παιδιά, δεν θυμάμαι. Μήπως δεν τους έβαλα. Καλά, τους βάζω τώρα ένα 8,9. Και τελευταίο, milkshake, Milka. Milka δεν είναι, Milka. Περιμένει τώρα πάλι για να την ανοίξω. Λοιπόν, παιδιά, το άνοιξα. Έφερα και καλαμάκι. Δεν μπορεί να μου το λέτε. Εδώ είναι αυτό που μπαίνει μπροστά στην οθόνη, το εκνευριστικό. Και εδώ πέρα είναι το milkshake. Έχω να σας πω ότι έλεγε να το ζεστάνω λίγο, δεν θέλω. Οπότε
Πάμε να το πιούμε κρύο γιόλο. Ρε, περιμένα κάτι καλύτερο. Με απογοήτευσε. Όχι, μπρο. Όχι. Αυτό το πράγμα δεν αξίζει 10. Αυτό εδώ δεν αξίζει 10. Περιμένω να μην πιω άλλη μία, μήπως. Ωραία είναι, αλλά δεν αξίζει 10. 7. Και είμαι πολύ απογοητευμένο. Και ο νικητής είναι αυτός. Πού είναι, να το. Πού. Η γλώσσα μου, ρε. Εντάξει. Και αυτό εδώ είναι το γραφείο μετά το βίντεο. Θα πιω λίγο milkshake. Και εγώ σας χαιρετάω.